Να ο πατέρας. Ο Κυρίως είναι. Μάλιστα. Δεν είναι μυστήριο πράγμα. Μια φορά βρήκα κι εγώ έναν άνθρωπο που να τα λέει σωστά και αυτός είναι για δέσιμο. Νηστητή μου, κύριε. Ορίστε, μπορείτε να τα πείτε. Αν και δεν έχετε να πείτε τίποτα σπουδαία πράγματα δηλαδή. Όχι, τα στοιχειώδη. Κάτσε, πατριώτη. Μάλιστα. Μάλιστα. Η οργανωμένη διεθνής μπουρζουαζία παίζει το τελευταίο της χαρτί στον αγώνα ενάντια στη μεστομένη πια θέληση της συνειδητής μάζας. Στη μεστομένη πια θέληση, είπα, της συνειδητής μάζας. Οι αστεί, περνώντας από τη δράση στην αντίδραση, έγιναν αβουλά και αθέλητα όργανα του διεθνούς κεφαλοκρατικού τραστ που δόθηκε πλέρια στις σκοτεινές επιδίωξες της συνειδητά ασυνείδητης ολιγαρχίας. Στις σκοτεινές επιδίωξες, είπα, της συνειδητά ασυνείδητης ολιγαρχίας. Γιατρέ μου, μπας και κάνει λάθος. Τι λάθος? Μπας και μπερδεύεις τον τρελό με τον πατριώτη. Όχι, ρε αδερφέ. Γιατί? Ξέρω εγώ τι να σου πω. Ορίστε, κύριε. Ο 20ος αιώνας, είπα, αιώνας βασικών κοινωνικών μεταρρυθμίσεων. Μάλιστα. Θα διαφοροποιήσει τις παλαιοαστικές αντίληψες. Ατράνταχτο επιχείρημα και αυτοαπόδειχτη άποψη είναι η αφύπνιση της μάζας από το λίθαργο της πρόληψης στη γενική γραμμή μιας καινούριας κατεύθυνσης. Στη γενική γραμμή, είπα, μιας καινούριας κατεύθυνσης. Γιατρέ, ψάξε τα βιβλία σου. Γιατί? Κάνε μου τη γάλη, ψάξε τα βιβλία σου. Κάτι πονηρεύομαι για δάφτον εγώ. Δεν τον βλέπω καλά τον άνθρωπο. Καλύτερα μου τα λέει ο άλλος, βρε αδερφέ. Εγώ δεν τον θέλω τον. Εγώ θέλω τον άλλο.